κύριε Γενική Γραμματέα του Υπουργείου Εσωτερικών, κύριε Αποστολόπουλε, κύριε Πρόεδρε του χωριού μας, κυρία Λαϊνά, σας καλωσορίζουμε στη δεύτερη μέρα των πολιτιστικών εκδηλώσεων του Συλλόγου μας. Οι εκδηλώσεις μας είναι υπό την αιγίδα του Υπουργείου Πολιτισμού, της Περιφέρειας και της Ιεράς Μητρόπολης Χθιώτιδος. Ένα ιδιαίτερα ευχαριστώ στο Υπουργείο Πολιτισμού για την επιχορήγηση και για την αναγνώριση του έργου μας. Η βραδιά απόψε θα έχει ομιλίες για το μέλι από τον παραγωγό μας Περικλή Βαγιούλα, από τη διαιτολόγο μας κυρία Άννα Σασιάκου και από την κυρία Παναγιώτα Σαμαρά, η οποία θα μας μιλήσει για την προβολή εναλλακτικών μορφών τουρισμού. Δεν θα είναι σήμερα μαζί μας, δεν μπόρεσε να είναι. Μας έστειλε το υπόμνημα, θα σας το μεταβιβάσουμε. Επίσης έχουμε θεατρική παράσταση «Ήχος και φως», η Λιχνίδα, η Εύβυχη και ο Κωνσταντής, ένα παραδοσιακό παραμύθι για το χωριό μας. Ευχαριστούμε το Διπεθέρου Ουμελής, τα κουστούμια και την κυρία Βίβια Αργύρη για τη βοήθειά της. Και έχουμε και μουσική βραδιά με τον Ευθύμη Γαλληρόπουλο. Σας εύχομαι να περάσετε υπέροχα. Στο σχολείο θα δίνω. Ναι. Κύριε Περικλή, έχετε το λόγο.